Καλησπέρα και από μένα. Θα ήθελα να σας καλωσορίσω στη σημερινή εκδήλωση της παρουσίασης της καινούργιας φανέλας της ομάδος. Καλωσορίζω τους χωριανούς, τους φίλους, τους ποδοσφαιριστές που βρίσκονται ανάμεσά μας και όλους αυτούς που βοηθάνε και συντενούν στο να γίνει σήμερα αυτή εδώ η εκδήλωση. Όσο πιο ωραία γίνεται. Θα ήθελα να κάνω μία μικρή αναδρομή στο παρελθόν αυτού του συλλόγου, στο παρόν και στο μέλλον το τι σχεδιάζουμε για αυτή την ομάδα και το σύλλογό μας. Το όνειρο αυτό της ενεργοποίησης ξανά αυτού του συλλόγου μετά από 2 χρόνια, αν δεν κάνω λάθος, το 2014, από το 2015-16 ποδοσφαιρική χρονιά και φέτος 2016-17, εργάστηκαν κάποιοι άνθρωποι με ζήλο και προσωπική αλλά και οικονομική θυσία. Γνωρίζουμε ότι για να φτάσει αυτός ο σύλλογος στο σημείο αυτό εδώ έχουν γίνει πάρα πολλές θυσίες και από την περσινή διοίκηση, στην οποία έτυχε να είμαι μέλος και σε αυτήν. Μετά τις φετινές εκλογές είχα την τύχη να αναλάβω το τιμόνι αυτού του συλλόγου διοικητικά και να πλαισιωθώ γύρω από πραγματικά υπέροχους ανθρώπους στο ΔΣ, που αργότερα θα έχω την τύχη να τους αναφέρω, και όλοι μαζί να λειτουργούμε σαν μια ομάδα στην οποία μπορούμε να βάλουμε λιθαράκι σε όλα αυτά που έχουμε σχεδιάσει. Και αυτά που έχουμε σχεδιάσει, ξεκινώντας από την αρχή, είναι η βάση στην υποδομή και η βάση στην υποδομή του γηπέδου, στις αθλητικές εγκαταστάσεις και στο μέλλον του αθλητικού συλλόγου. Θα ήθελα να κάνω μια αναφορά τι παραλάβαμε την προηγούμενη χρονιά σαν ΔΣ, από το προηγούμενο ΔΣ, πάνω στα έργα υποδομής. Θα ξεκινήσω από την υποδομή του γηπέδου, που είναι πολύ σημαντικός στόχος για μας. Και αυτό το λέω γιατί οι διοικήσεις φεύγουν, αλλά οι υποδομές και τα έργα μένουν και για αυτούς που έχουν συνέχεια και για το χωριό και για τις γενιές και για τα εγγόνια και για όλα τα παιδιά. Τα σχέδιά μας τώρα, αυτά που παραλάβαμε την προηγούμενη διοίκηση, ήταν ο ρουχισμός των παικτών φυσικά, το βάψιμο του περιβάλλοντος στο χώρο, τοποθέτηση του καυστήρα, καλοριφέρ, κατασκευή κηλικίου και τοποθέτηση ηλιακού. Με την έναρξη της περίοδου της φετινής και εφόσον έγινε καινούργια διοίκηση, δώσαμε πολύ βάθος και πολύ μεγάλο στόχο πάνω στη συνέχεια της υποδομής. Γίνοντας πολλά πράγματα, αργότερα θα αναφέρω και θα ευχαριστήσω από ποιους, απλά επιγραμματικά θα σας αναφέρω τι ακριβώς έχουμε κάνει. Έχουμε αγοράσει το ιδιόκτητο τραχτεράκι, που είναι μια μεγάλη επιτυχία για την περιποίηση του χλωτάπτα. Έχουμε ανακαινήσει πλήρης τα αποδυτήρια, τα ντους μέσα για τους ποδοσφαιριστές. Η κατασκευή ιδιόκτητου κυλίνδρου που ανήκει πλέον στην ομάδα μας. Τοποθέτηση αντλίας ώστε να βρέχεται με όλα τα μπέκ να ποτίζει ο χλωτάπτας. Τοποθέτηση συμπληρωματικής περίφραξης, βάψιμο ξανά εξ ολοκλήρου όλου του περιβάλλοντα χώρου και των αποδυτηρίων. Τοποθέτηση καινούργιων πορτών ασφαλείας της περίφραξης. Επίσης, τοποθέτηση είναι ένα πολύ σημαντικό αυτό εδώ πέρα που βάλαμε και είναι πρωτόγνωρο για τα αεραστεχνικά δεδομένα, η τοποθέτηση του φωτεινού πάνελ, το οποίο και θα κοσμεί το γήπεδό μας και είναι ένα στολίδι για μας. Ήδη έχει τοποθετηθεί. Όπως επίσης 3 ιστών, που σημαίνει ότι θα έχουμε στους 3 ιστούς το εθνόσημο, φυσικά την ελληνική σημαία, το σήμα της ομάδος μας και φυσικά της προστάτητας του χωριού της Αγίας Μαρίνας. Όλα αυτά τα κάναμε ώστε να μορφύνουμε και δίνουμε βάση στην υποδομή και δεν σταματάμε εδώ πέρα. Σκεφτόμαστε και για το μέλλον, για την επόμενη χρονιά επιγραμματικά σας λέμε, σχεδιάζουμε καινούργιους πάγκους στο ποδοσφαιριστικό αγωνιστικό χώρο, τοποθέτηση συσκέπαστρου εξ ολοκλήρου στην κερκίδα και καινούργια κατασκευή καθισμάτων στο χρώμα της ομάδος. Αυτά είναι τα μελλοντικά μας σχέδια. Αυτό όσον αφορά την υποδομή. Τώρα στον αγωνιστικό χώρο και ποδοσφαιρικό κομμάτι φέτος. Λόγω των πολλών απαιτήσεων που έχει η ομάδα στην κατηγορία Α2, όπου θέλει και να πρωταγωνιστήσει, αλλά και λόγω στη μη ανταπόκριση γενικά όλης του καλέσματος των παιχτών από το χωριό μας, αυτό είναι ένα άλλο σημείο που θα το συζητήσουμε κάπου αλλού, αναγκαστήκαμε να ενισχυθούμε
και να πάρουμε μια απόφαση στα ΔΣ να ενισχύσουμε την ομάδα μας με παιδιά τα οποία έχουν διαπρέψει στο ερασιτεχνικό χώρο. Αυτό έγινε ομόφωνη απόφαση από το ΔΣ, είναι ανάμεσα μας πολλά από τα νέα αποκτήματά μας. Εγώ τους εύχομαι, για να μην αναφερθώ στον καθένα επιγραμματικά, υγεία, όσο για την ποδοσφαιρική τους αξία είναι γνωστή σε όλο το ερασιτεχνικό επίπεδο στην Ημαθία. Αγγίζουν το τέλειο, μπορώ να πω, για τα δεδομένα της Α2. Αλλά και το πιο σημαντικό είναι ότι νιώθω περήφανος που γνώρισα όλους αυτούς τους χαρακτήρες, οι οποίοι θα τους γνωρίσετε κι εσείς, έχουν εγκαλογηθεί σε ακαδημίες περισσότεροι και έχουν απίστευτους χαρακτήρες. Το οποίο θα μας βοηθήσει να γίνουμε όλοι μια οικογένεια και μια ομάδα. Αλλά επίσης να ευχαριστήσω προσωπικά τους παίκτες που ανανεώσαν πέρυσι και ήταν πρωταγωνιστές στο να βγει η ομάδα σε αυτές τις κατηγορίες, και ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όσους μείνανε από το χωριό μας, από τους γηγενείς χωριανούς μας ποδοσφαιριστές, οι οποίοι μας δίνουν θάρρος για να συνεχίσουμε αυτή την προσπάθεια. Γιατί αυτή την προσπάθεια δεν την κάνουμε για προσωπικό όφελος ο καθένας, την κάνουμε καθαρά για να αναδείξουμε οποιοδήποτε ταλέντο από το χωριό ή οποιαδήποτε ακαδημία μπορέσουμε να δημιουργήσουμε. Γι' αυτό μέσα από την καρδιά μας δώσαμε και φερθήκαμε απλόχερα σε όλους τους ποδοσφαιριστές, δίνοντάς τους τα παραπάνω καινούργιες στολές όπως τα είδατε, ηματισμό, γενικά ποδοσφαιρικά παπούτσια. Είμαστε κοντά τους με τις ιατρικές εξετάσεις που χρειαστήκανε, και επίσης φέτος έχουμε τη δυνατότητα να καλύψουμε οικονομικά τουλάχιστον τα παιδιά τα οποία έρχονται στις προπονήσεις και μόνο, για να μην έχουν φθορά από την τσέπη τους, τουλάχιστον να έρχονται στις προπονήσεις και να καλυφθούν τα έξοδά τους στο γήπεδο. Κλείνοντας, θα μιλήσω μόνο για το κοινωνικό έργο που ετοιμαζόμαστε να κάνουμε, εκτός από τους αγώνες που κάνουμε για κοινοφελείς και φιλανθρωπικούς σκοπούς για διάφορες άπορες οικογένειες του χωριού. Είναι στα σχέδιά μας να δημιουργήσουμε τράπεζα αίματος, η οποία είναι ένα μεγάλο αίτημα των χωριανών μας, για να καλύπτει τις ανάγκες του χωριού και των ανθρώπων του χωριού. Και κλείνοντας τον λόγο μου, θα ήθελα όλα αυτά τα παραπάνω, δεν γίνονται τυχαία και δεν γίνονται ούτε με μαγικό ραντάκι. Θέλω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ στους μεγάλους χορηγούς μας, οι οποίοι βρίσκονται και για δεύτερη χρονιά κοντά μας. Ένα μεγάλο ευχαριστώ στους χωριανούς που ανταποκριθήκαν στα διάφορα καλέσματα, λαχιοφόρους αγορές, κάρτες διαρκείας, αλλά φυσικά το βασικότερο βάρος πάνω στα οικονομικά το φέρνουν οι μεγάλες εταιρείες, οι οποίες μας στέκονται κάθε χρόνο, και μία από αυτές είναι η ΕΚΟ, είναι η Στάγκολακ, είναι η εταιρεία Μεταλόνικα, όπως η εταιρεία Ανωδική. Εγώ νιώθω περήφανος που είμαι υπάλληλος αυτής της μεγάλης εταιρείας της ΕΚΟ. Είμαι 20 χρόνια και νιώθω περήφανος για αυτή την εταιρεία, και είναι τιμή μας να τη φοράμε σαν χορηγό για πολλά χρόνια, πιστεύω, στη φανέλα μας. Ευχαριστώ όλους και εύχομαι να μας δίνετε δύναμη για να μπορέσουμε να ανταπεξέλθουμε στο μεγάλο μας έργο, που είναι να ανεβάσουμε την ομάδα όσο πιο ψηλά μπορούμε, με πολλές απαιτήσεις και από εσάς. Ευχαριστούμε όλους τους χορηγούς που μας βοήθησαν μέσα σε αυτή την οικονομική κρίση, και πιστεύουμε ότι τα όνειρά μας θα πραγματοποιηθούν. Αλλά να ευχαριστήσουμε και όλους τους άλλους χωριανούς, παίκτες, οποιουσδήποτε συνέβαλαν για να φτάσει η ομάδα σε αυτό το επίπεδο, το οποίο για τα σημερινά δεδομένα είναι κάτι το πρωτόγνωρο. Ευχαριστώ. Με αφορμή την σημερινή παρουσίαση της φανέλας του Μέγα Αλέξανδρου Αγίας Μπαρίνας, θέλω να ευχηθώ σε όλους τους αθλητές μου, στη διοίκηση, στον πρόεδρο, στον αντιπρόεδρο, στην ταμεία, να έχουν υγεία. Τη φετινή χρονιά να δούνε μια ομάδα που να βγάζει υγεία, ποδοσφαιρική υγεία, και σε αυτό το πράγμα είναι το δικό μου ποδοσφαιρικό στοίχημα και θα το πετύχω, αφού με αφορμή όταν συμφωνήσαμε με τη διοίκηση, από την πρώτη μέρα εγώ με τον συνεργάτη μου τον Αντώνη τον Τόγκο
αρχίσαμε και διαμορφώναμε το ρόστερ. Το πρώτο πράγμα που μας πήγε στον προγραμματισμό ήταν οι γηγενείς αγιαμαρνιώτες ποδοσφαιριστές που πιστεύουμε εμείς αυτοί είναι αυτοί που θα δώσουν την απαιτούμενη όθηση έτσι ώστε ο Μέγας Αλέξανδρος Αγίας Μαρίνας να φύγει από την κατηγορία, να πάει στην κατηγορία των ομάδων που κοσμούν το ερασιτεχνικό ποδόσφαιρο του νομού Ημαθίας. Πραγματικά στο κάλεσμά μας βρήκαμε ανταπόκριση θετική από πολλούς ποδοσφαιριστές της Αγίας Μαρίνας. Με τον καθένα κάτσαμε, συζητήσαμε, οι περισσότεροι ήταν θετικοί και είχαν θετική στάση απέναντι σε αυτά που θέλαμε και γι' αυτό το πράγμα τους ευχαριστώ. Οπωσδήποτε υπήρχαν και κάποιοι που για τους δικούς τους λόγους δεν θέλαν να συνεχίσουν αυτό εδώ πέρα και αυτούς τους θέλουμε στο μέλλον πάλι να είναι ποδοσφαιριστές ή φίλαθλοι στο Μέγα Αλέξανδρο Αγίας Μαρίνας. Το δεύτερο πράγμα που ξεκινήσαμε ήταν από τα παιδιά που δεν είναι γηγενείς, αλλά είχαν σωστή παρουσία, θετική παρουσία, ποδοσφαιρική παρουσία, τεχνικοτακτικός από τους ποδοσφαιριστές από το περσινό το ρόστερ. Πραγματικά εκεί πέρα πετύχαμε το κατόρθωτο να μείνουν όλοι οι ποδοσφαιριστές. Και αυτό εδώ πέρα συντέλεσε οπωσδήποτε η θετική πορεία της ομάδος, αλλά και οι σωστές βάσεις που είχαν βάλει τα προηγούμενα διοικητικά συμβούλια και ο προηγούμενος προπονητής. Το τρίτο στάδιο ήταν να φέρουμε ποδοσφαιριστές που να έχουν καταρχήν ήθος. Να είναι αυτό που λέμε καλά παιδιά. Και σε αυτό εδώ πέρα το πράγμα, στα 13 παιδιά που ήρθανε φέτος και τα 13 παιδιά είναι αυτό που λέμε άτομα με αρχές, με προσωπικότητα, με ήθος, που εγώ αν διαπιστώσω έστω στον ένα έκανα λάθος πάνω σε αυτές τις αρχές που ζητούσαν με τον Αντώνη, πραγματικά θα πω ότι έκανα λάθος. Θέλω να πω ένα πράγμα. Αφιερώσαμε πάρα πολύ χρόνο, πάρα πολλές ώρες με τον πρόεδρο, με το Διοικητικό Συμβούλιο και με τον συνεργάτη μου, με τον Αντώνη τον Τόκο, τον οποίο και ευχαριστώ πάρα πολύ. Τώρα, όσον αφορά τα της προετοιμασίας, από τη Δευτέρα μας περιμένει δουλειά, έτσι ώστε όλα αυτά εδώ πέρα σήμερα που μας παρουσίασε η διοίκηση να βγουν αποτυπωμένα στον αγωνιστικό χώρο. Και πάλι σας ευχαριστώ, υγεία να έχουμε και διάθεση για δουλειά. Με τη σειρά μου να απευθύνω ένα χαιρετισμό σε όλους που βρίσκονται εδώ πέρα, να ευχαριστήσω τους ποδοσφαιριστές, τη διοίκηση, τους χορηγούς και όλους όσους συντέλεσαν σε αυτή τη μεγάλη προσπάθεια. Ελπίζω να έχουμε υγεία και ομόνοια, σημαντικό, ώστε να πετύχουμε αυτά που θέλουμε να πετύχουμε και η ομάδα να μπορέσει να ανέβει κατηγορία, πάντως να έχει καλή εξέλιξη. Ευχαριστώ πολύ. Οι αγωνιστικοί στόχοι της ομάδος δεν έχουν να κάνουν τόσο με την κατάκτηση της πρώτης θέσης, έχουν να κάνουν στο να είμαστε πρωταθλητές στο θέμα της οργάνωσης, της πειθαρχίας και όσον αφορά της αγωνιστικής παρουσίας. Να έρχεται ο κόσμος στο γήπεδο, να απολαμβάνει μια ομάδα που να παίζει ποδόσφαιρο, να απολαμβάνει μια ομάδα που να έχει σωστές
αμυντικές τοποθετήσεις, σωστές επιθετικές ενέργειες και σωστές τακτικές ενέργειες σε όλες τις γραμμές. Για μένα αυτό είναι η κατάκτηση της πρώτης θέσης. Αν το θεωρείτε την κατάκτηση της πρώτης θέσης όσον αφορά την άνοδο της ομάδας στην κατηγορία, φυσικά αυτοί οι ποδοσφαιριστές που είναι εδώ πέρα και κοσμούν το ρόστερ, όλοι είναι αναγνωρίσιμοι στο ερασιτεχνικό ποδόσφαιρο και όχι μόνο. Φυσικά και ο στόχος μας είναι η κατάκτηση πρώτης θέσης και σε αυτό δεν μπορούμε να συμβιβαστούμε μάλιστα, και μας αναγκάζει η ποιότητα των ποδοσφαιριστών, αλλά και αν θέλετε και η ποιότητα των προπονητών. Με χαροποιεί πάρα πολύ αυτή η ερώτηση που μου κάνετε. Πραγματικά είναι επιλογή μου. Και μια επιλογή θα κριθεί στο μέλλον αν είναι σωστή ή δεν είναι σωστή. Είναι επιλογή μου γιατί στο αγωνιστικό τμήμα και το ρόστερ του Μεγάλου Αλεξάνδρου υπάρχουν ποδοσφαιριστές φτασμένοι. Υπάρχουν ποδοσφαιριστές που είναι σε τέτοια ηλικία που θέλουν να βοηθηθούν και να είναι σωστοί τακτικός και τεχνικός. Και υπάρχουν και μια μερίδα που είναι γύρω στους 10, που είναι σε τέτοια ηλικία, που πραγματικά είναι όλο το μέλλον της ομάδας. Άρα δεν έχει να κάνει τίποτα το μεγάλο το ρόστερ. Αυτό, θα ξαναεπανέλθω, είναι επιλογή δικιά μας. Όλα τα άλλα οι ποδοσφαιριστές θα τα διαχειριστούν με τον τρόπο το δικό τους. Την απάντηση στην ερώτηση που μου δίνεις, που μου κάνεις τώρα, την ξέρει ήδη ο Φίλιππας. Εγώ, οι προθέσεις μου είναι καθαρά παικτικές. Το ότι μου έκανε ο Φίλιππας την πρόταση να τον βοηθήσω σε αυτό το κομμάτι, να είμαστε μαζί, τη δέχτηκα κατευθείαν. Έχω γύρω σε μια δεκαετία που ασχολούμαι στο προπονητικό κομμάτι. Είναι κάτι το οποίο το αγαπάω πάρα πολύ και γι' αυτό δεν το άφησα ποτέ, από τότε που ξεκίνησα. Για φέτος ξέρει καλά ο Φίλιππας, όπως θα μάθετε κι εσείς, ότι πρόκειται να είμαι πρώτα παίκτης, θεωρώ τον αυτόν πρώτα παίκτη, και μετά βοηθό προπονητή. Προσπαθήσαμε να κάνουμε όλη την προετοιμασία, τα φιλικά, τις προπονήσεις, τα πάντα όλα. Τον έδωσα τις απόψεις μου και τακτικά οτιδήποτε μπορεί να φανταστεί και ό,τι θέλει ο Φίλιππας, αλλά στο θέμα της τελικής απόφασης που είναι η εντεκάδα και στο θέμα του αγώνα και της προπόνησης θα είμαι παίκτης. Εάν μου ζητήσει κάποια προπόνηση να βοηθήσω το αμυντικό κομμάτι, το επιθετικό κομμάτι, τακτικά, αυτά είναι κάτι το οποίο θα γίνονται εκείνη την ώρα. Αλλά είναι ξεκάθαρο ότι θα είμαι πρώτα παίκτης, δηλαδή μαζί σας, με τους ποδοσφαιριστές, και μετά με τον Φίλιππο. Είχα πει πριν στο λόγο που απέφθηνα ότι σημαντικό για μας είναι να δημιουργήσουμε υποδομή. Υποδομή σημαίνει να κάνουμε το γήπεδό μας ένα στολίδι, στο οποίο αυτοί οι αθλητές οι οποίοι συμπεριλαμβάνουν στην ομάδα μας και αυτοί που έρχονται ή και γενικά οι κάτοικοι του χωριού να πηγαίνουν και να το αισθάνονται σαν σπίτι τους. Είμαστε ακόμα στη μέση, στα άμεσα σχέδιά μας, και εκεί που πιστεύω ότι είναι ο στόχος ο δικός μου προσωπικός, είναι εξασφαλίζοντας τις κατάλληλες χορηγίες, όπως προαναφέραμε, γιατί δεν έχουμε όλο το μαγικό ραβδί για να κάνουμε αυτά τα πράγματα σε αυτή την οικονομική συγκυρία που υπάρχει, είναι να κατασκευαστεί σκέπαστρο. Αυτό όμως υπάρχει ένα θέμα το οποίο έχει αναλάβει ένας άνθρωπος που επίσης ήθελα να τον ευχαριστήσω, το ξέχασα πριν, ο πρόεδρος του τοπικού συμβουλίου, ο Γερούγης ο Νικόλαος, το οποίο σημαίνει θα μας εκδώσει την άδεια από το Δήμο, η οποία πρέπει να έχει και άδεια από το πολεοδομική άδεια και από μηχανολόγο μηχανικό άδεια. Δεν μπορούμε, δηλαδή πρέπει να πάμε με μελέτες ώστε να κατασκευαστούν. Οι χορηγοί υπάρχουν, τα σίδερα υπάρχουν, η τεχνική κατάρτιση υπάρχει για να στηθεί. Και το αποδείξαμε σήμερα στείνοντας με ανθρώπους που ήταν από τη Θεσσαλονίκη το πάνελ και τους συστούς, άμα θα πάτε αργότερα να δείτε το γήπεδο.
Ο πρώτος μας στόχος είναι αυτός. Δεύτερος στόχος είναι να απομακρυνθούν οι παλιοί πάγκοι στον ποδοσφαιρικό αγωνιστικό χώρο και να τοποθετηθούν καινούργοι. Και εκεί που θα δείξει φαντασία το γήπεδο και ωραία και για όλο τον κόσμο, να τοποθετηθούν σε όλη τη σκεπαστή καινούργια καθίσματα, τα οποία θα είναι σε χρώμα μπλε ρουά, ακριβώς για τις ανάγκες των οπαδών. Και φυσικά να επεκτείνουμε λίγο τα αποδυτήρια των φιλοξενούμενων για να μπουν τις γέρες, για να μην εμπερδεύονται οι ποδοσφαιριστές μεταξύ τους. Λειτουργούμε σε πρότυπα, πιστεύω, πολύ καλά για το ερασιτεχνικό ποδόσφαιρο, άλλοι μας χαρακτηρίζουν για επαγγελματικό. Είναι ο όνειρό μας να το κάνουμε στο Λίδι, αλλά και όνειρό μας να έχουμε τέτοιους αθλητές που συνεργαζόμαστε. Όσο μας δίνουν θάρρος αυτοί σαν διοίκηση, τόσο εμείς θα τους ανταμείβουμε διπλά και διπλά. Θα ήθελα να προσθέσω κάτι που εδώ και καιρό καλλιεργείται ανάμεσα σε εμάς τους προπονητές και τη διοίκηση. Σε αυτή την εβδομάδα θα αρχίσουμε να κάνουμε τις απαραίτητες επαφές με τις γονείς που είναι στο δημοτικό διαμέρισμα Αγίας Μάρινας για τη δημιουργία μιας ακαδημίας. Το ξεκαθαρίζω από την αρχή, δεν πρόκειται αυτή η ακαδημία να είναι στα πρότυπα της Ακαδημίας της Βέρειας, του Μακεδόνα, της ΑΕΠΟΝΤΙΟΥΝ. Αυτή η Ακαδημία θα έχει καθαρά τοπικό χαρακτήρα και θα αφορά τις ηλικίες 6 με 12 ετών, που για μένα νομίζω εκεί πρέπει να πέσουμε και να επενδύσουμε εμείς οι αγιαμαρινιώτες για να έχει συνέχεια το ποδόσφαιρο και αθλητισμός στο χωριό μας. Αυτά ήθελα να προσθέσω.